Αντίστροφα μετράει ο χρόνος για τις αυτοδιοικητικές εκλογές του Οκτώβρη, αφού μέχρι αύριο 31 Αυγούστου μπορούν να υποβληθούν οι συνδυασμοί και θα πρέπει στο διάστημα αυτό να έχει ολοκληρωθεί και η οριστική υποβολή και η επικύρωση των υποψηφιωτήτων δημοτικών και περιφερειακών εκλογών. Εμείς πάμε στο Δήμο Αρτέων, στην παράταξη Αρτινών Συνεργασία και την υποψήφια Δημοτική Σύμβουλο με την παράταξη αυτή, τον συμβολεογράφο, τη γνωστή σε όλους μας, Σοφία Εξάρχου. Κυρία Εξάρχου, καλησπέρα. Γεια σας. Κατεβαίνετε με τον συνδυασμό του νυν Δημάρχου και εκ νέου υποψήφιο Δήμαρχο, τον κύριο Χρήστο Τσιρογιάννη. Να ξεκινήσω καταρχήν από αυτό, από την υποψηφιότητά σας, από την, αν θέλετε, από τη θέλησή σας, από την επιθυμία σας να είστε Δημοτική Σύμβουλος στις φετινές εκλογές. Ναι, να ξεκινήσουμε από αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έχω πάρα πολλά χρόνια που ασχολούμαι με τα κοινά, είτε αυτό είναι σε πολιτιστικό επίπεδο, είτε είναι σε, γενικά για τον εθελοντισμό. Έχω μια πορεία αρκετών ετών, πιστεύω, δηλαδή από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, συνεχώς θέλω να προσφέρω κάτι σε αυτή την πόλη. Οπότε τώρα νομίζω ότι μέστοσε και ορίμασε η ιδέα στο μυαλό μου να ασχοληθώ και πιο ενεργά. Γιατί ωραία είναι να είμαστε ενεργοί πολίτες, ωραία είναι να έχουμε άποψη για την πόλη μας και να θέλουμε το καλύτερο για αυτή. Όμως όταν είσαι εκ των έσω, δηλαδή όταν προσπαθείς μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο να κάνεις κάτι, να προσφέρεις αυτή την πόλη, είναι πιο εύκολο. Το είπατε και λίγο πριν μόνοι σας, ενεργός πολίτης. Είναι μία φράση την οποία μπορεί να χρησιμοποιούμε όλοι, εσείς όμως το έχετε αποδείξει. Δηλαδή, να μην ξεκινήσω από τα μουσικά δρόμενα, να μην πάω δηλαδή από τα ακροταλάρτα, να πάω από τους φίλους του βιβλίου. Ναι. Να πάω από την ενεργό δράση στο φιλοζωικό σωματείο. Να πάω σε άλλες εκδηλώσεις ως εθελόντρια. Να πάω σε άλλους συλλόγους και σε άλλους φορείς όπου και από εκεί έχετε προσφέρει. Και φυσικά σε μια θέση κοινωνική που έχετε, όπως εσείς είστε συμβολεογράφος γνωστή, όχι μόνο στην πόλη, γενικότερα στην περιοχή, δεν έχετε μείνει μόνο στο επάγγελμά σας, αλλά όπως είπατε, μέσα από δράσεις έχετε προσφέρει κοινωνικό έργο. Αυτό δεν το λέω εγώ, το ξέρουν οι πολίτες καλύτερα. Ναι. Ξέρετε όμως από την συλλογικότητα, από την προσπάθεια πολλών ανθρώπων πλέον θα πρέπει να δώσετε έναν αγώνα όπου σε αυτό θα σας στηρίξουν, δεν ξέρω ποιοι, πώς, φίλοι, γνωστοί, συγγενείς. Θα είστε όμως εσείς, έτσι δεν είναι? Πάμε δηλαδή από το εμείς στο εγώ. Το θέμα είναι ότι, να ξεκινήσω από την τελευταία λέξη, από το εγώ. Ό,τι κάνω και ό,τι προσπαθώ να προσφέρω από τον εαυτό μου μέσα από τις συλλογικές δράσεις, το κάνω για κάποιον καλό σκοπό. Αυτό είναι ο εθελοντισμός. Είναι αλτρουισμός, είναι να μην έχεις εγωισμό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην έχεις εγωισμό, να λες εμείς, να μην λες εγώ. Τώρα όμως βρίσκομαι στη θέση να μιλήσω για το εγώ, δυστυχώς, γιατί εγώ ζητάω την ψήφο, εγώ, και δεν το έχω μάθει αυτό. Ξέρετε όμως φιλοσοφικά, αν το αναλύσουμε και αυτό, είναι το εγώ για το εμείς πάλι. Ναι. Έτσι, ναι. ως επακόλουθο και ως αποτέλεσμα έχει πάλι το εμείς. Ναι, γιατί τα πολλά εγώ δημιουργούν το εμείς. Έτσι. Άρα, μέσα λοιπόν από αυτό, είτε αυτό ήταν από το Σύλλογο των Εθελοντών Αιμοδοτών, είτε αυτό είναι από τον Ερυθρό Σταυρό, που και αυτό έχει μια πορεία ετών. Ναι, προσπαθώ να συνεισφέρω για το κοινό καλό, για τον συνάνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό. Άρα, έχοντας αυτό ως βάση, βγαίνω προς τα έξω να ζητήσω μια στήριξη από τον κόσμο της Άρτας, που είτε με ξέρουν είτε δεν με ξέρουν. Έχω αποδείξει ότι έχω μια πορεία για την πόλη. Γιατί όλοι οι υποψήφοι θέλουν το καλό για την πόλη. Από οποιαδήποτε παράταξη και από οποιοδήποτε μετερίζει. Εγώ από αυτό το μετερίζει των Αρτινών Συνεργασία ζητάω τη στήριξη για να μπορέσω να προσφέρω ακόμη περισσότερα.
Όλα αυτά τα οποία συζητάμε συνθέτουν, αν θέλετε, και την ταυτότητα της πόλης και τι θέλει ο καθένας, ιεραρχώντας φυσικά τις ανάγκες. Δεν λέει κανείς ότι με ένα μαγικό ραβδάκι αλλάζει η εικόνα της πόλης ή αλλάζει η καθημερινότητα από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά μέσα από την προσπάθεια νομίζω ότι σιγά σιγά γίνονται βήματα βελτίωσης για να μπορέσει να υπάρξει και ένα καλύτερο αύριο. Αυτό δηλαδή που οραματίζεται ο κάθε πολίτης και αυτό που θέλει να δει εν τέλει στην περιοχή του. Σε ποιον τομέα θα εστιάζετε περισσότερο αν σας έλεγαν βάλτε προτεραιότητα? Αν σκεφτώ προτεραιότητα θα βάλω τον πολιτισμό, δηλαδή να μπορέσουν να γίνουν πράγματα στην πόλη μας. Ήδη έχουν ξεκινήσει, γίνονται κάποια πράγματα, υπάρχει βιβλιοθήκη, υπάρχει πινακοθήκη, γίνονται κάποιες εκδηλώσεις. Θα εστιάσω εκεί, να δώσω βάση στον πολιτισμό, διότι από εκεί ξεκινάει η ευζοία των πολιτών της πόλης και όλων ημών. Άλλη προτεραιότητα που θα μπορούσα να έχω είναι και τα αντικείμενα με τα οποία έχω ασχοληθεί περισσότερο. Άλλη προτεραιότητα που θα μπορούσα να δώσω είναι για τα φιλοζωικά ζητήματα, όπου έχω μία γνώση όλων αυτών των ετών που ασχολούμαι, έχω αποκτήσει την εμπειρία, έχω και τώρα το τηλέφωνο μου συνέχεια χτυπάει για τέτοια ζητήματα. Οπότε αυτά τα δύο θεωρώ ότι είναι το βασικό και γενικά να γίνει να γίνει η πόλη μας ομορφότερη, να έχει μια καλαισθησία. Έχουμε νερό, έχουμε πολύ νερό, έχουμε τον Αμβρακικό, έχουμε τον ποταμό τον Άραχθο, έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να βγάλουμε προς τα έξω. Η Άρτα έχει μνημεία, έχει από όλες τις ιστορικές και χρονικές περιόδους. Όλα αυτά μπορούν να αναδειχθούν. Και αυτός είναι ο στόχος του δικός μου, γιατί αυτό γνωρίζω. Όσον αφορά το επάγγελμά μου, λόγω του ότι έχω τελειώσει τη νομική, είμαι συμβολιογράφος, ξέρω πώς λειτουργεί το κράτος διοικητικά, πώς λειτουργεί το νομικό πρόσωπο, διοικητικά θέματα τα οποία είναι δύσκολα να αποπερατωθούν, δηλαδή ξεκινάς τώρα και θες ένα βάθος χρόνου και αυτό έχω την υπομονή και την επιμονή να το προσπαθήσω, γιατί αλλιώς είναι να είμαστε απ' έξω και να λέμε δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει αυτό. Ναι, εγώ τι κάνω για να το αλλάξω. Εγώ πώς μπορώ να προσφέρω, να βρω τον τρόπο να το φτιάξω, να το διορθώσω. Κυρία Εξάρχο, επειδή τώρα ουσιαστικά τελειώνει και η διαδικασία, αν θέλετε, της υποβολής, όπως είπαμε, συνδυασμών υποψηφιωτήτων. Όμως, όλο αυτό το διάστημα και το προηγούμενο, επειδή όσοι γνώριζαν ότι θα είστε υποψήφια, σίγουρα σας έχουν συναντήσει, σίγουρα σας έχουν προσελκύσει με κάποια ερωτήματα, με κάποιους προβληματισμούς. Οι πολίτες, τι είναι αυτό που ξεχωρίζουν περισσότερο από αυτά που σας λένε? Ο καθένας, νομίζω, εστιάζει στην καθημερινότητά του. Εστιάζει στο πώς είναι το σπίτι του απ' έξω, τι παροχές έχει από το Δήμο, τι του προσφέρει ο Δήμος αντισταθμιστικά. Άρα και η κοινωνική πολιτική, δηλαδή μέρος της καθημερινότητας. Ναι. Νομίζω ότι η καθημερινότητα του καθενός είναι αυτή και ναι, μεν εγώ τώρα λέω για τον πολιτισμό ή λέω για τα... Αλλά η καθημερινότητά του, η καθημερινότητά του είναι για πιο πρακτικά ζητήματα. Ναι. Ας πούμε, αλλά δεν μπορώ να πω, είναι και ναι, γιατί σήμερα επί παραδείγματι πριν έρθω εδώ, με συνάντησε μια κυρία, λέω, είμαι υποψήφια, λέει, θα σου πω εγώ, έχουν πάρει αυτό από τη Βυζαντινή Εκκλησία τάδε και δεν το δείχνουν και δεν το αναδεικνύουν. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι η καθημερινότητα της συγκεκριμένης κυρίας είναι και αυτό. Αν θα αναδειχθούν κάποια μνημεία της Άρτας, αν μπορεί η Άρτα να είναι εξωστρεφής και να βγει προς τα έξω. Να γίνουμε ένα σημείο αναφοράς, ένα σημείο να βάλει ένα πιν στο χάρτη και να λες ότι εγώ θα πάω στην Άρτα για να δω αυτό, 1, 2, 3. Έχει Τζουμέρκα, έχει Αμβρακικό, έχει όλα αυτά θεωρητικά. Εγώ θέλω να εστιάσω σε συγκεκριμένα πράγματα, να καταφέρω 2 από τα 5, 1 από τα 5. Αυτά. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία στο κεντρικό δελτίο, για αυτή την πρώτη γεύση, αν θέλετε, της δικής σας υποψηφιότητας
Και φυσικά ο τίτλος που έχουμε από κάτω, μια υποψηφιότητα που ξεχωρίζει, είναι ακριβώς διότι σας ξέραμε μέχρι τώρα μέσα από άλλου είδους δράσεις. Και φυσικά, όπως είπατε λίγο πριν, εξηγώντας τον κόσμο γιατί θελήσατε να είστε υποψήφια, αυτό που σας κάνει να ασχοληθείτε με τα κοινά είναι η αγάπη σας, τουλάχιστον εγώ αυτό συμπέρανα μέσα από όσα είπατε, η αγάπη σας και για τον τόπο, αλλά κυρίως για τους ανθρώπους, που το έχετε καθημερινά, Ναι. η συναναστροφή, καθημερινή. Αυτό δεν έχει? Η καθημερινότητά μου είναι αυτή, ναι, να προσπαθώ να προσφέρω στον συνάνθρωπο, στον συμπολίτη, να κάνω το καλό. Το καλό έχει πολύ μεγάλη έννοια στη δικιά μου καθημερινότητα. Και αυτό, αν θα ήθελα να πω κάτι στους πολίτες, στους συμπολίτες μας που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή, είναι ότι αυτό, να μπορέσουν να μου δώσουν τη δύναμη να έχω ένα λόγο. Αυτά που πασχίζω να τα κάνω απ' έξω έως τώρα, να μπορέσω να τα κάνω από μέσα, ώστε να έχω λόγο. Γιατί είναι άλλο να είσαι απ' έξω και να λες προσπαθώ, και άλλο να είσαι εκ των έσω σε ένα δημοτικό συμβούλιο και να λες προσπαθώ. Έχει διαφορά η προσπάθεια, έχει λίγο μια διαβάθμιση. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη, καλή επιτυχία, Σας καλή ευχαριστώ. συνέχεια. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά.